Κάτσε να ράξω να κάνω ένα τσιγάρο, να μαζευτείτε 5-6 να συμπληρώσουμε ομάδα και πάμε. Πάμε να γιολάρουμε σαν άντρες. Περιμένετε να κάνω και τις δημοσίευσεις κουτουλουπού. Λοιπόν, κάτσε να το κάνουμε και στη σελίδα. Βρέα έτοιμη σελίδα. Επιτέλους λέει. Ναι, Χριστό, καθυστέρησα λίγο. Δεν μπορούσα, είχα μια φοβερή υποχρέωση. Παίζανε κάτι μπριζόλες και πρέπει να τις ψήσω και να φάω. Με καταλαβαίνεις, πιστεύω. Κάτσε να σπαμάρουμε το stream πουθενά να μπει κανένας χριστιανός. Χριστιανός, άθεος, δεν έχουμε θέματα. Πακιστανός, Αλβανός. Μόνο μου κλέψει το πόντε μου Αλβανός άμα μπει. Λοιπόν, τι ψήνετε, πάμε κάνα καστομάκι ή να μαζέψουμε έτσι μια πεντάδα στον μπαμ και να πάμε να μαλακιστούμε? Τι γκουστάρει το παρέα? Το καρδιά σας τι θέλει? Θα κάνει λεκίες. Λοιπόν, κάτσε. Πού θα ρευτώ? Τα κολοπέδια πρέπει να παίζουν μαζί. Για να δούμε. Τι θα δούμε? Λοιπόν, κάτσε να γίνουμε λίγο πολλές. Πάμε να custom RAM στην αρχή και μετά βλέπουμε. Ή μάλλον και να μην πάμε custom, να μαζέψω έτσι μια πεντάδα και να πάμε ένα κανονικό. Θα μαζέψω να πάμε ένα κανονικό, βασικά βαριέμαι ας πω. Περιμένουμε να πάει πεντάδα και το ένα τ' άλλο. Λοιπόν, ένας. Κάτσε να βάλω τον πάνω. Μαλάκα, βλέπεις πως σε βλέπω στο τέτοιο? Σε βλέπω offline ρε φίλε. Λοιπόν, κάτσε να μαζέψουμε, να βάλουμε τον Κάσκα να σε κάνει invite. Λογικά φίλος δεν είναι ο Κάσκας. Έχει φάει περμαμπάνω ο άλλος, παιδιά, να το ζει. Έχει πάει λίγη τη σαύρα μια γρήγορη. Ωραία, κάτσε περιμένω σας άμα είναι και βάζω και τα άλλα τα παιδιά. Κάτσε να δω αν μπορέσω να σε κάνω invite. Κάτσε τώρα πως θα κοπάρω όνομα του. Περίμενα σε κάνω με άλλο τρόπο invite.
Περίμενα, Άγγελε, να δούμε πώς θα μπουνε για να βάλω. Θα σε βάλω, γιατί να... πώς θα μπουνε. Ωραία, κομπλίτο. Τα plays, λέω άλλο, στο μαύρο feed που μας έφαγε να λες. Ποια plays. Σήμερα τα έχω ρίξει βαριά, παιδιά, πίνω κοκαίνα. Ο Κάσκας θα επιστρέψει ή τον έχει πάει πολύ Βόλο. Ή κατουράει ουρανούς. Μ' είδες. Βάλε ίντερνετ. Δεν είναι καλά το γειτονέτ. Θα πω στα παιδιά εδώ να μας κάνουν donate, Κώστα, να βάλετε ίντερνετ από εκεί. Για να μην έχετε πια γειτονέτ. Κοίτα, επειδή μαζευόμαστε πολύ, δεν πάμε κανένα custom. Γιατί κόβω τέτοιο, κόβω κόσμο και είναι λίγο πατάτα να τους κλάσουμε όλους. Απλά συνήθως στο πρώτο game κάνουμε 7 ώρες να μπούμε και για κάποιο λόγο πάμε κανονικό νορμαλάκι όμως. Κάτσε να βάλουμε λαό, κάτσε να βάλω εσάς πρώτα. Που είσαι ωραία, πρέπει να σε κάνουμε invite σε ένα πάλι έτσι, έχω... Περίμενε να κάνω τον Κάσκα, τον πάνω βασικά. Λοιπόν... Ντροπή, μη ρεύεστε. Είναι κακό πράγμα το ρεύσιμο στο stream. Κάτσε μέσα ο Στέφανος. Κάτσε να δώσω το stream στο chat. Έλα Κρίστη πήγαν που έχετε βάλει δύο τέτοιο ρε μαλάκες και μπερδεύομαι. Αλλάξτε χρώμα σε δύο. Βλέπω τον κεραυνό και τέτοιο και λέω τέτοιο. Κάτσα βάλω και το LOL Games. Βάλω το Στέφανο. Έχει μπει μέσα ήδη. Ο Στέφανος είναι ήδη μέσα. Κάτσε να κατουρίσω ο Κάσκας, περιμένουμε. Στριμάρω ρε. Κάτσε ναι. Με ρωτάτε στριμάρω και νομίζω ότι είναι εδώ. Να ο Κάσκας, ωραία, σας δίνω τώρα να βάλετε ό,τι θέλετε random, όποιος προλάβει.
κουπίστηκες. Την έπαιζα λέει. Τέσσερα β 4 ρες το άλλο είναι λίγο μούφα. Κάποιο θα βάλουμε, περίμενε. Λοιπόν, κάποιος μου στείλε στο Skype. Δεν μπορώ. Το κλάμα του γείτονα. Ωραία. Όποιος προλάβει, κάτσε να δούμε άμα δεν πάνε όλοι μαζί. Ναι ρε, αυτό, περιμένουμε ένα άτομο ακόμα. Σας έδωσα invite, κάντε τα κονέ σας. Ωραία, γίναμε, φύγαμε. Τι κάνετε ρε? Τι φτιάχνουν αυτά παιδιά? Μάλλον θέλει να μπει κι άλλος. Ξέρω εγώ. Ωραία. Συνεννοηθήκανε. Πάμε. Κλείνουμε το παράθυράκι. Και λίγο το voice του LOL. Ναι ρε μαλάκα, τα κλείσα, περίμενε. Λοιπόν, ωραία, λοκάρουμε. Ανοίγουμε τον ήχο του LOL. Τι να κάνεις? Κοίτα, έτσι κι αλλιώς μόνο μεσημέρια κάνω. Μη με δωροδοκείς με φαΐ, δεν μπορώ να αντισταθώ. Αλλά άμα κεράεις πίτσα θα κάνω... θα δείξω την προσφορά της γειτόνισσας, θα γράψω από κάτω donate pizza. Ωραία. Ναι, ναι, ναι.
Κώστα έχει ωραία βυζιά η Κρίστη. Και η Έλενα. Και η Λαλαλά. Έχεις και άλλα κομμενάκια φίλες, κοίτα όλος λύσαξε βαλάκα. Λοιπόν, για να γνωρίζω γκόμενες, θα κάνετε donate. Όποιος κάνει donate 50 ευρώ τον βγάλω για καφέ. Έχω και την Κρίστη, τη μοναδική σου αγάπη. Αν θυμάμαι καλά τα ονόματα. Fuck. Μου πετάξανε χτες μια μαλακία για donate και καλά να παίρνουν PaySafe και τους λέω... Δεν τους είπα βασικά. Απλά σκέφτομαι να τους πω... Άμα θέλει κανείς να κάνει donate ρε παιδί μου και δεν έχει PayPal και τέτοια, να δίνει καμιά κάρτα για το LOL, ξέρω εγώ, να την κάνουμε τέτοιο giveaway. Άμα κάτσει καλά η φάση. Κάτσε να βάλω το Λιάκο Skype, παιδιά. Δεν μπορώ να βάλω πολλά άτομα γιατί είναι φακετά από τη φάση. Έλεγα μου το βρέι. Θα μου πει τώρα ο άλλος να πούμε Skype, ξέρω εγώ, και έχουμε ξεκινήσει το λέει. Τον γαμάς δεν τον γαμάς. Μας κάνει άσχημο, δεν τον γαμάς.
Ακούστε ρε μαμάκι, δεν μιλάτε πια. Δεν έχουνε μαμακόστα και στεναχωριούνται. Η Κρίστη και η Λαλαλά είναι ορφανές. Τις έχω εθετήσει εγώ. Ψέματα λέει, 33 είναι η μάνα του και αυτός είναι 10 ή 11. Αν και το Γιάννη εγώ το μεγάλωσα, τη συγκινητική ιστορία. Γράφτε. Ναι, με βίζενε γι' αυτό της είπα. Όχι, όχι. Ρε παπάρα, εγώ μιλάω η μάνα του. Λοιπόν. Κώστα, μου μιλάει η μάνα σου. Πω, έχω σκάσει από το φαΐ και κάπως πάω περίεργα. Και θα το βαράω τα στόρια. Ας τα στόρια μου ήσυχα. Άντε. Άντε. Τι έφαγα? Γύρω στα 2 κιλά μπριζόλες μόνος μου. Άμα ανοίξω ένα μπίλιος δεν θα βλέπω την οθόνη, οπότε μούφα. Θα βγάλω καρκίνο στα μάτια. Τον καιρό τον είδαμε το πρωί. Τώρα που θα κάνω τα δικά μου πρέπει να έχουμε κλειστά φώτα. Δεν μπορώ να γαμίσω με ανοιχτό φως. Καλώς στην μπόκα. Ποκα, ποκα, ποκα. Ράτσι θα σου κάνουμε. Κερατάκια. Φαντάζεσαι, ικανής έχω βασικά. Στο άνετο ξέρω εγώ. Κώστα, άμα πάει καλά το stream και μαζέψω 10χρονα κοριτσάκια, θα σε βάζω μέσα σε κάνω κονέ. Θα σε βάλω φώτο από κάτω και το προφίλ στο Facebook. Κάτσε να χαλάσει αν το μάνα πάνω μου.
Κλέβεις από κοπέλα, λέει. Το έπαιξα λίγο λάθος. Πες τον άντρα να κλείσει τον μπουροχίνο, Εζάρι. Κάνει θόρυβο. Τακαρισμένο θα το βρει, τακαρισμένο. Φίδι γβάλα, σοβαρολογείς, πολύ χρόνι. Καλύτερα Τρίφωνας και δεν τον πρόλαβα να κάνουμε τα plays. Όχι, δεν παίζει Mayhem, ρε. Αμάξι είναι. Ό,τι να είναι, έχουν τα αυτιά σου. Κάτσε να κάνω τον ανάπηρο τον Τρίφωνα call. Έλα ρε. Καλώς ήταν τεράστια επιτυχία. Πες γεια στον κόσμο στο stream που σ' ακούει. Γεια σας κόσμε, γεια σας κόσμε. Μεγάλη επιτυχία ο Τρίφωνας, παιδιά. Να, εγώ παίζω και με high class κόσμο, παίζω και με γιατρούς. Έχουμε σεξολόγο, ψυχολόγο, έχουμε και γιατρό κανονικό, καρδιοχειρουργό. Πάμε να βοηθήσουμε λίγο. Οπότε θα μπορώ να βρίζω και να έχω και θεραπεία. Σίγουρα. Όχι σαν κάτι άλλους. Πάμε να το Θα βρω βοηθήσουμε. και ένα ογκολόγο. Έλα. Δίρτου. Αυτό δίρτου. Πάει αυτό. Έλα δώσε αυτό. Κάνουμε τέτοιο, κάνουμε Drake. Δεν το έχουμε τώρα. Λες καγιάτε άρμη, λέει. Έλα, δίνουμε. Το Τρίφωνα είναι μεγάλη επιτυχία γι' αυτό. Δεν έχω μάνα, δεν έχω τίποτα, έρχομαι. Ας τον κάνω κονέ Ρούμπι, σ' αρέσει η φωνή του. Α. Κώστα, μάζε το πατέρος και βετζίνα. Πέταξε τη μισή BP πίσω. Στάνε ρε την καρδιά. Αυτό είναι ένα πουντονάτο. Έκανε flash. Τώρα σοβαρά. Φύγε. Μη φεύγεις. Ω, φύγε. Φύγε. Μην πειράζει, θα ανεβάσω armor. Έλα εντάξει, δεν είναι Ναι, ηλίθιο. ναι. Το έχουμε. Άντε. Κοίτα βασικά, άμα το παίξουμε καλά, triple kill είναι αυτά. Κάτσε λίγο υπομονή. Και κάτι θα κάνουμε. Κάτσε να χαλάσει την Αρκοδεγιάννη.
κάνουμε κανένα heal και να μαζέψω ένα stun μετά και γιόλο. Ωραία. Σοβαρά τώρα. Δεν πειράζει, κάτσε εδώ. Λι. Μη φεύγεις, εδώ. Γιάννη πέθανε. Αυτός πέθανε, έλα. Φύγε Ολί, φύγε, δεν έχω τίποτα. Ούτε εγώ. Και ο βλάκας του Ντάριος δεν ψόφισε με Q, ρε φίλε. Δηλαδή πόσο έσχος. Είδες αν δεν τρέπεται κι αυτός. Γάμισε μου. Τον Darius πρέπει να τον επήρες νομίζω ρε. Τον Darius πρέπει να τον επήρες. Και ποιον δεν πήρε ρε. Το Z πήρα. Να είδες, Darius ήταν. Πάμε, επίθεση. Έρχομαι. Έλα βγήκε στάρτη. Πάμε να βιάσουμε παιδιά τώρα. Τώρα είναι critical στο critical, φίλε. Πολύ άσχημα πάρουν, φίλε. Μάζεψε. Είναι αυτό προσπαθώ. Εφόσον κάνουμε focus σε σένα, τι να λέμε. Σκάω ulti. Έλα σοβαρά τώρα. Δεν την πήρες. Όχι ρε φίλε. Πάρ' την Άννη. Ναι. Μπορείς και 3. Όχι ακόμα. Τώρα έχει jump αυτή. Πάω από την κάβα ήταν αυτό που μας έκανε ρε φίλε. Κάτσε να κάνω ότι δεν είμαι εδώ. Τι ulti ήταν αυτή ρε. The fail is real. Πραγματικά. Πολύ real. Άντε μπε. Ωραίος. Πάω μια top και έρχομαι. Τόσο άμα κάνει τέτοιο. Τρικόλ. Ποιος πειράζει ο Στέφανος για μην. Ναι ρε. Ρολάρει ο Στέφανος. Τον προλαβαίνω. Ούψ. Sorry. Λοιπόν, κάτσε να βγάλουμε μια μποτούλα για MR. Πάμε να τους κάνουμε επικόντου. Αλβανικότατο τώρα. Με τρώει και η μύτη μου. Τροπή. Mi scusi. Listen. Όπο τι έγινε εδώ. Έλα ρε μαλάκα. Δεν αφήνω τίποτα, δεν χαρίζει τη μάνα. Έλα ρε μαλάκα. Έλα. Τάγκαρε τώρα εδώ πέρα μισέ. Μπο, έρθει και ο Ζέντε. Τι έκανε και φταίς ο άλλος, βρε και φταίει. Έλα, θα... Παίρνε, θα σε χιλάρω.
Φύγε, Ντάριους. Φύγε, Ντάριους, σου λέω. Γαμώ τον damage για Z ρε πούστη μου. Δεν μου πέφτει με τίποτα. Κάτσε χιλάρουμε λίγο. Τα μισά, Εντάξει. Τι σου είπε τα μισά, εγώ θα κατέβαινα, θα ρωτάγα από μένει τώρα. Ω, μπήκα ο μαλάκας. Άρε βάλε, μας έχεις γαμίσει ρε. Έτσι, ο Πιτάρικ. Και δεν έχω κανένα master σβηστήριο να πεις ότι κόβω. Απλά τυχαίνει. Όψ. Πήγα να το κλέψω πάλι. Ναι, το είδα. Δεν πειράζει, βρε, θα ντυθεί το Στα κάνω. είμαι, as a pussy. How said Το the καλό είναι president. ότι ντύνομαι και παίρνω armor όλοι, δηλαδή δεν είμαι παρτάκια. Έλα, βοήθα. Ποιο βοήθα ρε μαλάκα, δεν έχουμε τέτοιο. Να έπεσες. Σαν να έγινε κάτι εδώ πέρα. Σαν να πέθανες λίγο. Λίγο. Εντάξει, μόνος μου το παίρνω gamer, φίλε. Πάμε να κάνουμε ντου. Τι νουμπάδες που είστε. Τριστάν, ποιος είναι ρε? Δεν το ξέρω, μάλλον των παιδιών φίλος είναι. Εντάξει, την παλεύει. Μια χαρά, εντάξει. Σε πώς δηλαδή το έκανε κάτω αυτό που πρέπει να κάνει. Ναι. Θες να την πάμε? Όχι, θα πάμε εδώ. Προβλέπω. Για να πάρουμε αυτό που μας πήρανε. Α, καλά, δεν θα το κράξουμε έτσι αλλιώς. Μην ανησυχείς. Άτιμο στο μάχη. Εγώ έπαθα πνευμονία ρε μαλάκα. Είμαι εις πνοές. Κοκαίνες πίνεις. Κάτι τέτοιο. Μας και κάνουμε λίγο. Πάμε και τ' άλλο. Μας φύγουν από το mid. Το δοκιμάζουμε, γιατί όχι. Φτάνει κι αν θα έρθουν τώρα τους άλλους. Ολυμπίκη άντρας. Άρα γκάρεν τούμπανο. Πάμε και τρίτο. Έρχονται όλοι. Έλα, εμένα έχει βάλει σκοπό Ζεντ. Έλα, πάμε, έλα εδώ. Οπ. Τι λένε αυτούς βρε, φοβούνται τα τάγκ. Εδώ το κάσκαν ήρθαν. Έλα ρε Ζεντ, έλα εδώ, έλα. Πάμε mid.
Έλα μέσα στο mid. Έρχομαι ρε. Δεν έχω damage εγώ. Όπα. Drop Darius. Ω, Τριστάνα. Έρχομαι για να τους πάρουμε. Έλα η καλή μπεκάτσα. Αχ! Δεν μου πέφτει με τίποτα. Έχασα την Q ρε μαλάκα πάνω στην Τριστάνα ρε φίλε. Αλλιώς θα την είχα ψοφήσει κι αυτή. Μένω βαρέ έχουμε και ζούγκλα, τόσο hate σε αυτό το game. Ένα 65. Καλά είμαστε. Αν και ψινόμουν να βγάλω ένα Rage Blade τώρα, αλλά Μια χαρά. να κάνω όλα πουτάνα φίλε. Πάω κούκου Έπεσε ο... Δεν... Αχ, ψόψα. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι, πρέπει να είμαστε όλοι. Πήγαινε μια κουκού. Άστο να μας βαρέσει λίγο να μας χειτάρει. Πρόσεχε... Ναι ρε. Ωραία. Άραξε. Εμένα πάλι έκανε focus. Εμένα πάλι έκανε focus ο ηλίθιος. Πέθανα. Κάνσερ. Μαλάκα, θα τον πηδήξω το Zed ρε φίλε, δεν πάει άλλο. Κάσκα θέλει να κάνετε σχέση. Θα του κάνω παιδιά πες του. Θα σου κάνει παιδιά Κάσκα, σε θέλει για σοβαρά. Δεν θα είναι απλά ένα πείδημα. Δεν θέλω ένα one night stand με σένα. Έτσι. Σε θέλει για γυναίκα της ζωής του. Ή Έτσι. για άντρα. Η γυναίκα. Και εγώ σοβαρά τον βλέπω. Μαλακίστε. Λία, έρχομαι, φύγε. Θα ψοφήσεις, φύγε σου λέω. Μην πας από εκεί, θα ψοφήσεις. Δεν φοβάται ο τέτοιος την χαγιάται άρμη. Λί, φύγε σε λέω ρε. Έλα εδώ είμαι, έλα. Να με βλέπεις κιόλας. Αχ, Ζεν, έλα εδώ πασά μου, έλα εδώ. Καλέ, ελάτε εδώ. Βρε. Γιατί με φοβούνται. Βρε. Γιατί είσαι λίγο τάγκ ηλίθιε. Βρε. Κοίτα, θα με αρπάξουν. Προλαβαίνω το μεταξύ, αλλά θα με ψοφήσουνε ρε μαλάκα άμα πω εγώ. Εδώ. Εδώ Πήγαινε μέσα. εκεί που σου στείλα πήγαινε. Τώρα. Μπορείτε ρε. Μπορούμε αφού δεν δίνω armor ρε full. Εντάξει. Όχι έτσι, περίμενε. Έλα, πού είσαι? Έρχομαι. Ήμουνα! Δεν σε προλαβαίνω. Σου είπα πάρ' το ή τέτοιο, τι πας και βαλακίζεσαι. Δεν πήρες δράκο τόση ώρα ρε βαλάκα. Φύγω εδώ ρε. Έρχεται και ο Ζέντ, εδώ δες. Εδώ δες τι μουνιά είναι. Φύγε ρε βλάκα. Θέλει να με κάνει ούλτη ρε μαλάκα, να τρελαθούμε. Εδώ δες μέχρι πριν να με κυνηγήσουν, μέχρι και τέτοιο base θα με κυνηγήσουν αυτοί. Ποιο support ρε βαλάκα? Α, για τη σελίδα κάτω. Εννοείται ρε βαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Ο άλλος βρήκε να βρεις Έλα εδώ ρε, έλα εδώ. μεγάλη επιτυχία.
Άντε γεια ρε, άντε γεια ρε Raid boss. Ποιος ο Zed, ψόφιος αυτός. Ψόφισε. Πήγα να πούνε βρες το raid boss αυτή. Έλα ψόφισε. Ψόφισε σε λέω. Έλα. Σκαούλτη. Τώρα γιατί πάνε να βάλουν με μένα ρε φίλε. Μπορείς να μου πεις. Γιατί σε δικάρει ρε μαλάκα, θα φοκουσάρουνε. Πάρ' Είδες ο Πιτάρικ. Άμα ντυθώ λίγο ρε φίλε, πάντα το κάνω έτσι. ναι ρε μαλάκα, αφού είσαι και Πρέπει να γαμώτος ντυθώ, άμα έχω ψιλομαλακιά είδηση δεν μπορώ ρε φίλε. Γίνεται, μου βγαίνει πολύ χαλιά το Έχεις κείμενο. καλύτερα ήδη την κάρη ρε μαλάκα, σηκώ λίγο. Ψωνάρα. Θέλω να κάνετε donate φάσκελα να το δώσω τον Τρίφωνα. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε live. Πάμε για ένα VS5 πάλι. Θα μου έρθει αν τώρα. Άντε, πού είναι. Έλα εδώ, έλα εδώ. Μην πηγαίνουμε ένας-ένας. Έρχομαι. Κάτσε να πινκάρω. Ω, Ντάριους. Φύγε ρε μαλάκα κι εσύ. Εντάξει ρε μαλάκα, τρίπλ κιλά έκανα. Τι άλλο θα κάνω. Και μου φάψε πάλι ο Zed ρε φίλε, αυτή είναι η μαλάκια. Έλα το raid boss. Έχει τέτοιο έρωτα ρε φίλε. Δεν υπάρχει. Άντε ρε παιδιά. Ο Τώρα. Ντάρος πέφτει λίγο δύσκολα αλλά θα πέσει. Πέφτει, πέφτει. Έχει Wormox, έχει και το Blade και... Α, έχει Black Liver, καλά. Μπότα παίζει να βγάλει. Η μόνη μπότα που το συμφέρει να βγάλει σε αυτό το game είναι να βγάλει για SSR ρε φίλε. Ναι ρε. GG. Μεγάλη επιτυχία αυτό το game. Θα έχω να το λέω. Με έχουν δώσει 19 killer μαλάκα, λογικό είναι. Με βαράει Ραφαέλα και γελάρω. Οι άλλοι τι κάνουν με την Τριστάνα Banner μαλάκα. Το παίζουν. Zed, έρχομαι μωρό μου, έρχομαι. Έρχεται για αγαπητός Έρχομαι, Τζουτζούκο μου, έρχομαι. ο Τερέφωνας. Έλα. Έλα εδώ ρε. Ω, μπο. Το σκόβει. Έτσι τον είπαμε. Εδώ έχει dive για λίγο για να κάνω και εγώ ριτζέν το μαύρο. Ψοφίστε τους ρε μαλάκες, μπαίνουν που μπαίνουν ρε. Μην μπαίνετε κάτω τα tower, αυτό είναι το θέμα, ότι θα μας πάρουν perfect. Ας μας πάρουνε ρε φίλε, μπήκα για τρόλ ξέρω εγώ και δεν πήρατε κανέναν. Αφού είσαι ανάπηρος. Εγώ σας τα ρε μαλάκα, εσείς είστε τα τάγκ, εσείς πρέπει να παίρνετε, εγώ μπαίνω κόβω και... Εγώ σου είπα μην μπεις. Θα πάω πριν Έτσι, μπεις. μαλάκα, λίγο τρόλ έτσι. Ψόφα τώρα εσύ. Θα πεθάνω, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Μαλάκα, έβγαινε δύο. το Άριο στην ούλτη και κανένας... Πω. Ήταν τεράστιες επιτυχίες αυτό το game. Ναι. Ωραία μου! Κοριτσάρα μου. Ένας έρωτας γεννιέται σε αυτό το stream, παιδιά. Έχει γεννηθεί ήδη. Ναι, ο Τρίφωνας με τον Κάσκα, δεν θυμάμαι το όνομά του Κάσκα. Μία το έχει Κάσκας, μία το έχει σεξουαλόγος, άντε να βγάλεις όνομα. Πώς θα λένε αυτό, παιδιά, ρε. Ω, μια Τριστάνα. Α, έτσι βγαίνει. Δηλαδή πως σε βαφτίσαν. Ελάτε μωρά μου, ελάτε.
Λάτε. Έλα, Ντάριους. Ο Ζετ που είναι πίσω είναι. Δεν λέει. Θεομήτωρ. Το μαλάκα. Περιμένετε βρε το tank. Δεν τον έπιασε ρε μαλάκα. Δεν τον έπιασε γάμο. Έρχομαι μωρό μου, μην ανησυχείς. Αυτά θα παντρευτούν μετά το game, παιδιά. Θα δείτε εδώ προσκλήσεις γάμου. Εδώ δες ο γκαβός. Θα κάνουμε giveaway τα προσκλητήρια στο τέλος. Εντάξει, full build event τώρα, θα σας γαμίσω. Εντάξει, τελείωσε το game. Μαλακία. Πάνω στο γάμισε τη μάνα με και έφυγε. Όλο το live ξέρω. Ό,τι να είναι. Πάνω παίζει πολύ ωραίο Γκάρεν. Έπαιξε καλά. Μπράβο του. Έπαιξε καλά. Αλλά δεν έχεις παράπονο για ειδικά ρε παιδί. Πάμε και ένα ραμάκι για χαβαλέ, γιατί πάνε πριν τα παιδιά θέλουν ένα ραμ. Περίμενε και ξανά πάμε τέτοια πάλι. Λοιπόν, κάτσε να βάλω όσοι υπήρχανε. Λοιπόν, Death from Above. Ο Κασκέτας. Ναι, τον έρωτά μου. Εσένα πώς σε λένε στο όνομα? Εμένα, Lon the Showman. Κάποιον έχω ξεχάσει. Τον Πάνο έχω ξεχάσει. Εγώ αντίπαλος με τον μωρό μου, δεν μπορώ να κάθομαι να είμαστε στο ίδιο team. Μωρό! Περίμενε, θα βάλω τον Κάσκα να σε κάνει τέτοιο. Μαλάκα βαριέμαι, μην καμιέσαι. Λοιπόν, κάτσε να βάλουμε τον Πάνο. Άντε, έλα. Δεν πειράζει ρε, σαν άντρας. Μη θες. Μαλάκα τώρα δεν φαίνεται το όνομά σου, κοίτα. Κοίτα στο stream λίγο. Πρέπει να μπορώ μαλάκα. Όχι σε σένα ρε, τον άλλον, να εσουία. Έχει παγκάρει το LOL και δεν τον έβγάζει το κακόβερι μέσα. Κώστα, μην αγχώνεσαι αγόρι μου. Θα σου δώσω kills τώρα. Λοιπόν, κάτσε ποιον άλλο να βάλουμε. Αυτοί θα πάνε οι δύο μαζί, λογικά κάτσε να δούμε πως μπει ο άλλος ο Κωστάκης. Game Shark πούντι. Δεν μπήκε, μπήκε. Κάποιον, ήταν τώρα το παιδί ψιλοάκυρος, Κάτσε να δούμε κανένα, πως θέλει να παίξει κανένας. Don't kill the bunny, κάτσε. Ναι, κάντε τράβες. Εγώ δεν αλλάζω, μαλάκα. Εμείς είμαστε... Να σπάσουν τα δύο bronze. Βασικά ο ένας δεν είναι bronze ρε φίλε, ο τέτοιος. Ποιος? Ο Στέφανος. Τώρα είναι bronze. Είναι καλός παίκτης. Ωραία, αφού είναι καλός, έχουμε εμένα καλό. Βάλτε να έρθει από εδώ ας πούμε ο Πάνος και να πάει ένα silver από εκεί. Ας δώσει... Θες να πάω εγώ? Να πάει ο Σουιάρ, ξέρω εγώ, άμα θέλει, άμα την ψήνει από εκεί να πάει και να έρθει από εδώ ο Πάνος, ξέρω εγώ. Ή ο Πάνος να έρθει. Ή ο Death Pro Above, ποιος θέλει. Ναι. Και να δώσει invites, βάλτε ποιο θέλετε. Μένα όλοι παίζουν game ρε φίλε. Κάτσε να βάλω εδώ τα παιδιά, βάλω Άθασα τον κολλητό μου, αλλά δεν λέει να βάλουν platinum, ρε μαλάκα μέσα. Εντάξει, χαβαλέ παίζουμε ρε φίλε, εντάξει. Ούτως ή άλλως, αλλά δεν αξίζει ρε φίλε τώρα να βάλουν platinum άτομα. Εντάξει, δεν θα είναι και τέτοιο σιγά. Αραμάκι είναι, δεν θα έχει ζούγκλα και τέτοια. Δεν έχει σχέση. Καλά τον έπαιξε πάντως τον Γκάρεν, εντάξει, κομπλέσουνα.
Είναι σε game, ρε. Τι έχετε να πείτε για τον Τάρικ ένα vs5? Έκλανα στα γέλια, ρε. Λέω τώρα θα πέσω και δεν έπεφτα. Είχα βγει πάνω πολύ μπροστά. Άμα ντυθεί, ρε φίλε, δεν πέφτει. Είχα βγει μπροστά μου, ρε, εντάξει, γι' αυτό αλλιώς πέφτει. Όλα πέφτουνε. Είχα κλείψει όλα τα kill. Αν δεν μου έκλεβες τα kills μαλάκα, θα ήμουν σχεδόν 30 kill θα είχα. Ναι, Τρίφωνα, ναι. Βάλε με να κάνουμε invite, περίμενε, ορίστε. Σε έβαλα, παραπονιάρη. Ντάρκο, δώσε ένα φυλάκι στο Blank. Παιδιά, όποιος ψήνεται να δει βιντεάκια με θέμα gaming και διάφορα και να δει και τον ανάπηρο τον Blankshot να παίζει CS ορισμένα, είναι κάτω ένα κανάλι που γράφεται Grazers. Τώρα σαν τον Brazzer είναι κάτι τέτοιο. Το έχω κάτω από αυτά που έχω βάλει. Είναι το κανάλι των παιδιών, όποιος θέλει μπαίνει να κάνει ένα subscribe. Στείλε τα φυλάκι στον Billy, Ναι, ναι. Έτσι, μπράβο. Brothers. Έλα ρε παιδιά, ένας δεν θέλει να μπει. Κάτσε να δώσει και σε όλα τα παιδιά βασικά, βάλουν όποιος θέλει βάζει. Μένα όλοι είναι σε game ρε μαλάκα και είναι ξέρω εγώ 10-15 λεπτά. Εντάξει. Κομπλέ. Γελάρω. Άιντε. Κάτσε να κλείσω λίγο γιατί είναι κάποιοι παλιοτσάτσι. Συνδρομητής λέει το είδες. Έχω συνδρομή. Κάσκα, πόσα σπηριά έχεις, για πες μου. Κάτσε να βάλω εδώ λίγο το LOL να πέσει. Αλλά, Έλα. τι θες. Να γίνουμε επιτέλους εραστές. Καλά, αυτό είναι, δεν ξέρω, εκεί φρόνια. Tank. Α, να, τι θα κάνω. Είναι να πάρω αυτό. Ό,τι θέλει το καρδιά σου. Δηλαδή, μου θέλει αυτό. Εκεί που γράφει SoundCloud στο καινούριο που βάλα έχω κάποια freestyle, ξέρω εγώ που έχω κάνει κάτι πρωινά, κάτι τέτοια. Με ό,τι να είναι παραγωγές, ό,τι μου καβλώσει και τα έχω βάλει να φαίνεται για αυτά, να γίνουν και κύριες ζήλοι, ξέρεις. Δεν έχω λεμπόρι. Ξέρεις ο Κάσκας βαλάκα φουλ στο σπυρί, τέρμα. Του βάζεις φαλιά ρε μάνα του και βγάζει μερίδα από νούντλς. Σκάει με τον μπολάκι, έλα σου βάλει μια σφαλιάρα. Μέχρι και τις γαρίδες βγάζει, ξέρω εγώ. Έτσι. Το σπανάκι, όλα. Πω μαλάκα. Από τι ώρα στριμάρεις ρε. Από τι ώρα στριμάρω, 5 ξεκίνησα σήμερα. Α, το προηγούμενο game. Δεν έχω σπίρια πια πάνω αυτά. Ε? Έφυγε η εφηβεία, Ναι, δεν έχω πολύ ώρα, ναι, 5 ώρα άρχισα. Θα σου δώσω ξανά το κανάλι, άμα θες να μπαίνεις να... Το έχω ρε, το έχω το κανάλι. Α, το έχεις, κομπλέ. Δώσ' λίγο Κωστέλο. Κάνε κάνα donate ρε. Θες να σου κάνω donate. Ναι, ναι. Κομπλέ. Σε βάλω το donator, ξέρεις. Να τον εξαναγκάζω, γι' αυτό να βάλω Skype. Ξέρω ότι έχει λεφτά, ξέρεις, θα τον βάλω Skype, θα το πηζήσω λίγο και θα μου τα σκάσει. Δεν μ' ακούει τώρα, δεν μ' ακούει.
Να με κάνεις κάνα κατοστάρικο donate να κάνω giveaway στα παιδιά. Ναι, ρε, ναι. Όχι, να μου κάνεις 200 ευρώ να πάρω οθόνη. Ποιος θα κάνω τα παιδιά. Ό,τι θες, πασά μου. Ναι, ό,τι θες μασά μου, ξέρεις. Γύφτος, ξέρω εγώ. Λοιπόν. Το μωρό μου πήρε Vlad. Αχ. Αχ. Πάμε, κολαράκι. Έλα, οι χοντρόπετσι να μπουν μέσα στο game, να τους βλέπουμε, άντε. Οι Ποιοι κυτρινιάριδες. είναι οι χοντρόπε τις κυτρινιάριδες, για πες. Η Blitzcrank. Έκανα Q της προκοπής. Να έχουν πάρει και από εκεί Blitz. Ναι. Αμάρε Στέφανε. Δεν πω μια φορά παίξω Blitz. Οπ. Αλλά λάθος ήταν αυτό. Παραλίγο πήγα να πιάσω το σόβρακο, αλλά δεν έκατσε. Λέω και Graves εδώ θα γίνει πόπο Παναγία. Θα γίνει τικαμός αυτό το game. Μωρά μου. Έφυγε. Είχε περίοδο και έφυγε. Το κολομπάρι του Γιασού ρε φίλε. Οπ, πάει μου το. Να, στο πιάσα το μωρό σου πάλι. Άντε ρε Λίξου, κάνε μια ώρα. Αυτό ήταν άδικο. Παιδιά, δεν μου βγήκε το play εκεί. Ναι, Και ναι. χωρίς χέρια. Μωρό μου, εντάξει είπαμε, σε έκανε μια Q, με γάμισε τη μάνα εσύ. Λολ. Τι γίνεται ρε μάγκες. Πήγα να πιάσω την τέτοια και με πιάσε ο άλλος μαλάκα. Γάμισε τα. Α, και τέτοιο. Και ξένος. Δεν ξέρω μάλλον. Τι μάλλον. Έγινε σκηνικό, το σκηνικό εκεί πέρα. Report λέει και Κοίτα η τώρα, λαλαλα. άμα έρθεις και το παίξουμε σωστά, παίζει να πάρουμε τουλάχιστον 2 άτομα. Μαλάκα, τι ξύλο τρώω ρε μαλάκι. Λυπηθείτε με λίγο. Μούντο μη χώνεσαι, Πανούλη! Ο γκαβός! Τους γαβούς. Το μωρό μου. Θα μου αρέσει. Ενώ εσύ μαλάκα Λουξ είσαι. Πες το χαρτί ρε φίλε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Πες το πολύ χαρτί. Πέφτει πάρα πολύ. Από δίπλα τα περνάω τα grab, δεν ξέρω τι έχω πάθει. Έλα ρε. Το δετσάκ όλα πάνε. Άραξε. Αν τα βγάλουμε λίγο live να έχω τρελή ασπίδα. Α, εκδίκηση. Τώρα. Άι, τι support το παίζω.
Ωραίος, ωραία. Έχεις κάνει epic hook σήμερα. Η γυναίκα να σου τύχει. Full life και μου πήρε το χείλ από μπροστά της. Παιδιά, αυτά τα δράματα σου. Έχει αυτό. Μου έκανε χάσει τα κύο για σούς εκεί. Μου είπε άγκυρο ψηλέ. Ρε μαλάκα με τον Blitz. Ποιος είναι ο Blitzcrank ρε μαλάκα? Ο Στέφανος. Γι' αυτό. Μας έχει πάρει πίπα κόλλο μαλάκα. Όχι, παίζει καλό blitz. Ναι ρε μαλάκα, το ξέρω. Είναι λίγο γκέι. Τι λόλ, το άφαγε όλα ρε μαλάκα. Εκεί ήμασταν κακοί. Ε? Εκεί ήμασταν κακοί. Χαχα, πέθανα. Πάρτα στον κόλλο Κώστα. Με ποιο Κώστα τσακώνεται? Έχουμε τον Κάσκα, όχι. Α, ο Κούστ. Αφού με λατρεύετε όλοι. Οπ. Εντάξει, μια πλάκα κάναμε. Όλα σοβαρά τα παίρνω αυτά τα παιδιά. Ναι ρε μαλάκα. Δηλαδή είναι ηλίθεια αυτό το πράγμα. Εμείς παίζουμε για την πλάκα μας και αυτή... Σαν δεν τρέπω. Ωραία. Πήγα να του πιάσω το βρακάκι, αλλά δε. Ου Παναγία μου. Πω, τα φοβάμαι τέρμα τα hook του ρε μαλάκα. Είναι ability blitz όμως, δεν είναι. Ναι. Αρχή έχει γι' αυτό- μεγάλο πλεονέκτημα. Άντε ρε παιδιά. Το blitz έπιασα. Τόσο κόσμο το blitz πήγε και έπιασε το κουλοχέρι μου. Πανούλης έβγαλε war modes, εντάξει τελείωσε. Μου τον μπαίνει μπροστά, γαμάει κόσμο. Μπιάτι πηγεία. Λοιπόν, κάτσε να δούμε πώς θα παίξουμε. Λοιπόν, health. Έκανε φλάσο ο ηλίθιος! Νόμιζα έπιασε το ήρι μαλάκα. Ήταν τεράστια επιτυχία. Ήταν το πιο fail του κόσμου μαλάκα. Πρέπει να βγάλω κι άλλο τέτοιο. Να πάω κι άλλο τάνκι, αλλιώς δεν βγαίνει φάση. Πάλι ψάψες. Πάλι. Report. Μα να έφαγα igniter μαλάκα. Με πατάτες ή χωρίς? Πω. Δεν πάει άλλο.
Γαμώ το ulti. Βρε! Δεν τράπηκε ο Στέφανος. Για άλλο λόγο. 7-2 λέει. Let's bang πρώτο item. Έλα Μαρή. Σπίτι στριμάρω, μπορεί να μου πάρεις σε λίγο να σε πάρω εγώ. Έλεγε. Έλεγε. Θα μπείτε. Κάνουμε το παίζω έτσι μαλάκα. Μένει να κάθομαι πίσω για τα κιές. Να έκανα τα plays εκεί. Λέει. Έπιασα ένα καλό hook. Πολύ καλό πολύ. Το μωρό σου φεύγει. Το μωρό μου πέθανε. Πω μαλάκα, ήταν αυτό, τι ξύλο, τι κολοτερορίτα ήταν αυτό. Κάμισε το ήταν αυτό. Ψόφισα. Όχι, εγώ ψόφισα. Έφυγε Γιούρια ο άλλος. Γιατί με παίρνετε τηλέφωνο τώρα γαμό? Να και αυτό ναι. Το έχω σαπουνιά στη μούρη και πήρα το χέρι πάλι. Δώσε ένα χου καλό τώρα και... Να μου δώσουν ένα χου καλό είπες. Μου δώσε ένα. Βρε δεν τράβηκαν τα παιδιά.
Δεν τρέπονται καθόλου ρε φίλε. Με έχω πει. Αιώνιο στάντο έχει ο Blitz μαλάκα. Λοιπόν. Ωραίος. Σώσε. Είδες τι παίχτηκε. Ναι. Έλα, άλλο life είναι όλοι κι εσείς. Έσχασε η Καταρίνα με τον πολυκόφτη. Πω μαλάκα, τι με κόβει ρε φίλε Blitz. Το γκόλεμ που κυλάει ποτέ δεν θα σκουριάσει. Σαπλόβιλος ΑΕ μαλάκα. Παραλίγο να παιχτεί outplay εκεί πέρα. Παραλίγο. Πιστεύω μωρό μου σ' άρεσε αυτό το kill, Φίνταρα σαν μαλάκας. Α! Η καταπική για ζεμπεκιά. Και χορέψε το χώρο της Την λόγου στο έπαιξα. τέλος. Την έκανα και τον ήπια. Μετά από αυτό το game θα κάνουν ένα διαλυματάκι 5-10 λεπτά να δω τι με θέλουν στο τηλέφωνο για ξαμπούμε. Το μπλε ρε. Πάρε μου τηλέφωνο στο Skype. Στα παιδιά λέω ρε μαλάκα, σας αφήσω στο Skype. Α, κοίτα θα πάρω κι εγώ μία τη μόνα μου ρε. Θα πάρετε μαμά του παιδιά, τρίφωνος να την ακούσετε live. Ναι, ανησυχεί γιατί έπαθα πνευμονία και Μην χάσει το σπόρο. ο κανακάρις της να μην πεθάνει. Οπ. Σέιλ! Πήγα να κλέψω το kill. Μου κλέψε το kill. Δεν πειράζει, καλά πάθεις. Έλα ρε μαλάκα. Σπάσε μούντο, σπάσε. Πολύ ξύλο, πολύ ξύλο. Και τη Ραφαέλα σαν τον άνεμο φεύγει. Ναι. Κλάνει καρδούλες, το φόβο της.
Ραπόρτ. Ραπόρτ. Σφίξ. 1-13-26 εσύ, 8-7-23 ο τέτοιος. Ο άλλος. Όχι 8, 11-7-20. Ναι, είναι καλύτερος. Επίτηδες το έκανα ρε. Αντί να πάτησα το δεύτερο, πάτησα πρώτο. Ω, Μου φύγει ο Είπε. Τάτσος. την είπε. Μου την είπε και άσχημα κιόλας, σαν δεν τρέπεσαι. Ο reviewer, ρε. Ωραία, Α, εγώ πιάσα κρυπάκι. γιατί όχι. Έλα Ρίβεν. Ψόχος. Τι GG γράφει. Να έρθει λίγο, μην Σ' το άφησε τελειώνει. έναν kiss για να τον παντρευτείς μετά. Α, εντάξει, οκ. Μην το τελειώνετε, κάτσε να έρθει. Να, τον πήρα εκεί. Έλα ρε μαλάκες. Δεν έχω βγει στη φωτογραφία. Λοιπόν, Wait, αγαπητό κοινό, μισό λεπτάκι να πάρω μια φίλη μου γιατί κάτι με πήρε, κάτι με θέλει. Άμα είστε καλά παιδιά θα δώσω το τηλέφωνό της. Σιγά μην. Έρχομαι, μπουρουμπου. Take your time, bro. Πάω να πάρω κι εγώ μια τη μάνα μου.
Hello. Ξανάρθα. Σας έλειψα. Τσόντα. Βάλει τα Αλβανούς, έχω βάλει και το μαλάκα τον Τρίφο να μανιώσει να μπει. Κοίτα εδώ οι καυλωμένοι. Μη βλέπετε με 5, με τη φτώχεια που έχουμε όλοι πάνω μας, με τσικοετσέντο θα κυκλοφορούμε στο τέλος. Είναι τσάμπα όνειρα. Κάτσε να... Να σας πω έτσι όπως είμαστε, δεν πάμε μια πεντάδα. Ψήνεστε όχι ranked, normal ξέρω εγώ. Φύγανε οι τσούπερες, πάνε να κάνουν να παίξουν τα τέτοια. Τα normal, να πάρουν κάποιο ψηλό. Μισό. PvP draft pick. Πού τα βρέει σφάχτες, να τόσο ένας. Να το βγάζει το σουιάρα από κάτω ή θα πρέπει πάλι. Μισό να βάλουμε τον Άγγελο που δεν θυμάμαι τι όνομα έχει ο Άγγελος. Άγγελε, θύμισε μου μία όνομα. Α, να το. Ναι, το θυμήθηκα με τη μία. Έλα, το θυμήθηκες. Το θυμήθηκα ρε μαλάκα, ναι, απλά πάταγα Άγγελος εγώ και δεν σε έβγαζε. Είχα ξεχάσει ότι ναι. Το θυμήθηκα ρε μαλάκα, ναι, απλά πάταγα Άγγελος εγώ και... Χαμένωσε το stream μαλάκα, γιατί θα μ' ακούς 5 φορές. Θα μ' ακούω κι εγώ, θα μ' ακούν και τα παιδιά 5 φορές. Okay. Λοιπόν, ποιον άλλο, τον πάνω δεν τον έχω στο Skype. Όποιος την ψήνει να μπει Skype να πει. Τώρα πως μας άφησε να πάρουμε μάτσα έτσι, να διαλέξουμε, είναι περίεργο, αλλά... Τι έννοιες μας άφησε? Έχουμε βάλει 2 ζούγκλες. Α, ναι. Λογικά θα μου πάει support, ένα από το 2 θα μας πάει support. Εγώ δεν θέλω να παίξω ζούγκλα, παιδιά, να ξέρετε. Το πρώτο που βάζεις, σε βάζει στην πεντάδα, πάντα. Ανάλογα. Αν είσαι 4 μπορείς να βάλεις 2, ας πούμε. Ανάλογα τα άλογα. Ανάλογα τα άλογα. Τι κατά να παίξω τώρα. Πάμε ένα last game και μετά πάω να αυξήσω την αρχιτογραφή μου. Θέλετε να πάω support, να πάει ο Πάνος τέτοιο?
Πάω εγώ support, πάω να κάνω τις οπίλες μου πάλι. Να δούμε, έχει ποστάρει μαλακή, δεν βλέπω κόσμο σήμερα. Ωραία support. Πάμε Τάρικ. More than just precious stones, I bring you an ancient power. Στο chat είστε πολύ ήσυχοι, δηλαδή τι πράγμα είναι αυτό. Α, δεν τρέπεστε. Και μετά έχετε να πέτετε να μιλάω. Δεν μιλάτε που είστε πολλοί. Θα μιλήσω εγώ που είμαι ένας. Ή να μιλάω με τον εαυτό μου. Αρχισογιάτσα, με λένε Γιάννη. Πατικά από το σύνδρομο. Σκισμένης κάλτσας. Στο σχολείο με βαράγανε. Με δέρνει η μάνα μου. Και με είχε βιάσει ο Μπάτμαν. Εσύ υιοθέτησε ο Σούπερμαν. Ο Σούπερμαν μου έκανε φίστινγκ. Είμαι βαριά στεναχωρημένος σήμερα για αυτά τα πράγματα που γίνονται στον κόσμο. Με το προσφυγικό, γιατί άμα έρθει μουσουλμανισμός στην Ελλάδα, πώς θα τρώμε χοιρινά σουβλάκια γαμώτη. Βάλε κανέναν άλλο στο Skype, ρε. Αφού δεν θέλουν οι άλλοι. Να τους βάλουμε, δεν θέλουν, ντρέπονται, δεν βλέπεις. Είναι ντροπαλά παιδιά μου, ρε, άχουτα. Πω. Blitzcrank και Jinx μαζί. Άιντε Γιώργη. Λα. Πάμε σε 7 θα κάτσω για stream σήμερα και μετά θα κλείσω. Μετά τις 7 συνήθως κάνουν άλλη stream που θα πάτε που ενδιαφέρεστε και εντάξει λίγο βαλακία. Να με βλέπει κανείς κάτι. Όχι ρε κανένα. Πάνω Wooden έχεις. Τι να έχω? Α, ο Πάνος να έχει Wooden PC. Τώρα πήρε μπρος.
Έχουν σπάσει τα τηλέφωνα σήμερα, κυρίες και κύριοι. Ναι, πήραμε αυτή. Πάμε το last heroic game. Και μετά πάμε σπίτι. Σπίτι είμαι, αλλά καταλάβατε, πάω για προσωπικές στιγμές. Εντάξει, θα πας σπίτι. Θα χαμηλώσει λίγο τη μάνα. Ω, Άγγελε, έχεις μπουφόρο. Έχω πολύ, περίμενε. Τώρα έστρωσες. Πάμε γκέι μου. Δεν σου κάθομαι ρε. Δεν σου Με πετανάκι. σπιτανάκι. Δεν σου Βαλάκας. Και γαμώ τα πίνγκα. Με πόσο πινγκ παίζεις? 55. Τα γάμισα. Και με 55. Skype. Καλά είσαι ρε. Έχεις κάνει fast path, Έχεις κάνει fast path. Να, Μια χαρά. Εγώ δεν μπορώ να έχω fast path, γάμω τη μάνα του. γιατί ρε. Γιατί έχω δώσει διπλή ταχύτητα στο upload. Α, ναι. Πότε. Και εγώ 107 πίνγκα μου. Μαλά, και με FPS έχω πολύ καλά, γύρω στα 300. Και εγώ εκεί παίζω 300, 230. Ε, Τώρα έχω 230 ας πούμε. Δηλαδή εγώ είμαι ευτυχισμένος που έχω 72 και κάνω και stream. μια χαρά είσαι, μαλά. Τώρα έχω πάει στα 80. Ε, Αθήνα πάντως και τόσο ping είναι λίγο μαλακία ρε φίλε. λίγο. Δηλαδή να είστε Τι κάπου αλλού να έλεγα ξέρω εγώ. Πόσο πιάνεις ρε, στη σύνδεση? Τώρα πιάνω 12 Mbps. 12 με 13 και απλό γύρω στο 1,5 με τέτοιο Mbps που μαλάκα. Χάουλι. Τι ζούγκλα έχουνε, Κέντρεται. κεντρετά έπληξη. Ο Νάσος τον γαμάει τον Κάριν πάντως άμα παίξει. Ποιος? Ο Νάσος. Άμα παίξει πει τον έχει.
Όχι ρε, δεν είμαστε RAM. Μην το πεις αυτό σε normal και παίξει επί τέτοιο κρίμα είναι το team. Όχι ρε, και εγώ τον Άζ δεν τον παίζω AP, απλά εντάξει. Sky πιο πολύ εννοείται με το AP, αλλά... Τι λες μωρή μούφα. Τρέι πει έμεινε ρε μαλακία. Μαλάκα μπλοκιάρνω πάνω στα τέτοια και νομίζω ότι κολλάει μου. Το έχω πάθει πολλές φορές. Βρε, αυτός το ξεκόλλιασε το κρυπάκι. Ω, τρελάνε μας. Όχι ρε φίλε. Κολοφάρδι. Κολόφαρδι ρε, τέτοια. Ρε. Αφού είδες πως έφυγε, έφυγε δαμάκι εκεί πέρα, μπόλικο. Ούχι ρε μα... Λολ. Λολ. Τον ήπια. Είμαι stream ρε. Το ξέρω ότι είσαι stream, σαν δεν τρέπεσαι. ¿Te conoces? Οπότε την μπάκαρε, ναι, εντάξει, μαλακή έκανα. Την είδα πολύ greedy. Έχει ρε μαλάκα. Έχει ρε μαλάκα. Έκανε ulti στον εαυτό της, μου φαίνεται.
Σαβρά. Ναι. Έχει κάτι σαζόνιας ρε. Σάβρα. Είναι σαβρά ρε. Πόσα ψωμί έφυγες. Μα από θα είναι το EDC. Μαλακία, μαλακία. Έλα ρε. Σαν να τον παίζουμε λίγο σε αυτό το game. Λίγο όμως. Με τα δύο χέρια. Δεν πρόλαβα, πέταξα το. Γαμώ το tower. Το και δεν πρόλαβα να κάνω έψιλον. Όχι ρε μαλάκα. Έλα, με τη φεντάρουμε άλλοι το έχουμε. 2-9, πω. Δεν μας έκατσε στην game. Τι γελάς ρε μαλάκα, τι Δεν καφρέλα βλέπεις τι κάνω. Τους έκανα βόλτα μέσα στο jungle τους. Ναι μαλάκα, περίμενε καλά. Θα κάνουμε τα play.
Ούψι. Τρέχα. Έλα ρε μαλάκα. Θα γλιτώσουμε. Ω, Πω μαλάκα. Έσκασε όλο το Πακιστάν κάτω. 4. Πάω μαλάκα. Sorry που σ' άφησα να πεθάνεις, απλά θα πεθαίναμε και οι δύο. Δεν πειράζει. Τον άλλο είπα ρε, το εντικάρι μου. Τι μπιλντάρει, να σου πω. Για ζώνη αν σπάει. Ναι, αν και έπρεπε να βγάλω πρώτα καπέλο, αλλά δεν πειράζει.